Ναι, το κοκορουκάκι μας ήρθε. Η Παιδική Θεατρική Ομάδα Πέτρου ανεβάζει το τρίτο της έργο από τα τελευταία χρόνια ύπαρξής της. Το έργο που θα ακολουθήσει αποτελείται από 18 παιδιά. Ήταν μια δύσκολη υπόθεση, αλλά χρειάστηκε 7 μήνες δουλειά, χάρη στην επιμονή και υπομονή της ομάδας που του δασκάλου μας Σταύρο Δανάκη. Έτσι, καταφέραμε να υλοποιήσουμε το στόχο μας, ο οποίος ήταν πρώτον να αναπτύξουμε το πνεύμα της σωματικότητας και συλλογικότητας, δεύτερον, να βάλουμε και εμείς το λιθαράκι μας στην πολιτιστική αναβάθμιση της περιοχής μας και τρίτον, να σας ψυχαγωγήσουμε. Τέλος, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον κύριο Δήμαρχο, καθώς επίσης και το ΔΣ της ΔΕΠΑ Φερών που στάθηκαν αρρωγοί στις προσπάθειές μας. Καθώς επίσης και όλους εσάς που με τη σημερινή σας παρουσία στηρίζετε τις προσπάθειές μας. Σας ευχαριστούμε και σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση. Παράκληση να απενεργοποιήσετε στα κινητά σας τηλέφωνα και τα παιδάκια να είναι ήσυχα και να απολαύσετε καλύτερα το έργο μας. Ευχαριστώ. Θα παρακαλούσα τον πρόεδρο της πολιτιστικής επιχείρησης να μας πει 2 λόγια. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Πρόεδρε της ΔΕΙΑΦ, κύριε Πρόεδρε του Τοπικού Συμβουλίου Πέπλου, Πατέρα Θεόδωρε, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή εκδήλωση που οργανώνει η πολιτιστική επιχείρηση του Δήμου Φερών σε συνεργασία με την ομάδα, τη θεατρική ομάδα του χωριού σας. Και οφείλω να δώσω συγχαρητήρια σε αυτά τα παιδιά και ειδικά στο Σταύρο το Δανάκη που με μεγάλη υπομονή και επιμονή έφτιαξε αυτό που θα δούμε όλοι σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ που βρίσκεστε εδώ σήμερα μαζί μας και σας εύχομαι καλή διασκέδαση. Θα παρακαλούσα τον Δήμαρχο να κάνει μια μικρή προσφώνηση. Καλή διασκέδαση σε όλους. Για ακόμη μια φορά, εδώ μέσα σε αυτή την αίθουσα, βλέπω ότι έχετε πολύ μεγάλη συμμετοχή και θέλω να σας συγχαρώ, γιατί και τις προηγούμενες φορές που είχαμε αντίστοιχες τέτοιες εκδηλώσεις, βρίσκεστε εδώ. Βέβαια, λείπουν οι άντρες σήμερα από εδώ, ίσως γιατί είναι η γιορτή της μητέρας και να σας ευχηθώ χρόνια πολλά, ενδεχομένως γι' αυτό. Θέλω να πω για ακόμη μια φορά ότι πραγματικά εδώ ο οικισμός του Πέπλου και όλοι σας είστε ένας από τους καλύτερους οικισμούς και αυτό φαίνεται καθαρά σήμερα με την αυθόρμητη παρουσία που έχετε εδώ για να δείτε τα παιδιά σας. Εγώ θέλω να ευχηθώ σε όλους χρόνια πολλά, να δώσω συγχαρητήρια στο Σταύρο το Δανάκη που ενέλαβε αυτή την πρωτοβουλία, στα παιδιά που όλο αυτό το διάστημα με σκληρή δουλειά θα καταφέρω να παρουσιάσουν αυτό το αποτέλεσμα και στους γονείς που θα δίνετε τη δυνατότητα να συμμετέχουν σε αυτό το θεατρικό έργο. Να τους απολαύσουμε όλοι μαζί και να ξέρετε ότι τέτοιου είδους πρωτοβουλίες και προσπάθειες τις στηρίζουμε πάντοτε. Χρόνια πολλά σε όλους σας. Κάντε λίγη σκέψη, γιατί δεν ξέρω τι γίνεται στην ιστορία.
ούτε και εγώ. Γύλης ο Τέτζερης! Τι πράγμα? Οχοχο! Γύλης ο Τέτζερης και λέγε! Βρήκε το καπάκι. Ακριβώς! Ενίγματα, πέσουρα. Σπίρτο είναι αυτό το παιδί! Να φτιάξεις δουλειά με ιστορία με κορίτσια. Και πού μαθαίνετε κατά τη γνώμη σου? Στην κολοκυθιά παίζουμε! Σπίτι σου, στα δικό μου σπίτι, πάντως δεν ματεύεται. Λύση τι μου κύριε! Τι παρακαλώ? Στην κολοκυθιά παίζουμε! Έχετε μωρό στο σπίτι σας? Όχι! Τότε άστα, δεν μπορείς να καταλάβεις. Μόνο αν πεις εκεί ένα γελούδι δερφάκι, να κλαίει όλη τη νύχτα και να τρέχει παιχνίδι όλη μέρα μπορεί να το καταλάβει. Ούτε την κεφαλή έχουμε σήμερα ιστορία δεν πρόλαβε να κοιτάξει στο σπίτι. Ιουστινιανός! Ευχαριστώ. Εγώ όταν το προφέρω δεν μπορώ αυτό το όνομα. Πώς θα το προφέρεις που κομμένου μία χρυσόλα ψωμί? Σταμάτα, Τόνι. Ορίστε, σταμάτα Τόνι, σταμάτα Κώστα, σταμάτα πάνω, σταματήστε όλοι και τα ήρθε η Τατιάνα. Ακίνητη! Άσε τις αγραμμάρες σου, δεν με πειράζει, δεν πας στη Ρίνα. Να μου το πει μόνη της, εσύ τι ανακατεύεις? Πες του το. Τι πράγμα? Οχοχο! Σπίρτο μοναχό! Λέω μοργή, δεν έφαγα πρωινό, μωρέ. Ένεσαι. Τη δουλειά σου εσύ, πάρε με. Όχι, δεν πειράζει. Κάνει δίαιτα. Καλά κάνεις πια. Να χαρύτερα, παιδιά, με χτυπήσω το κουδούνι και δεν θα ξέρω λέξη. Δείτε μωρό σπίτι σας. Μακάρι να έχουμε, εμένα το πρόβλημά μου είναι πιο μεγάλο, το μυαλό μου. Ώσπου να μάθω το ένα, ξεχνάω το άλλο. Μα και αυτός ο Ιουστινιανός ένα κάρα πράγματα βάζει να το βάλουμε. Σελίδες και σελίδες. Πάντα στο πολιτικό του έργο έχει πλάκα. Από πλάκα. Θα σε πέστετε. Εγώ πρότυπα το Αρμερίδη. Θα πεθάνω. Εγώ δεν ξέρω το μάθημα και η Λυκή ξέρει απ' έξω σελίδες. Τι ώρα είναι, παιδιά, Παναγίτσα μου, μην μιλάτε, ησυχία. Μα τι ελπίζω, Αγία Σοφία. Του Ιουστινιανού του πήρε μισό ώρα να κάνει το κουτί. Πάσε το μάθημα εσύ τώρα μέσα σε 5 λεπτά. Στο διάλειμμα δεν είναι 5 λεπτά, είναι 15 λεπτά. Πάτε στην κουβέντα, δεν με αφήνετε να διαβάσω, γιατί πώς το κάνετε. Καλά, πάρουμε το βραβείο. Αν θέλεις ησυχία, πήγε να κάνεις την παραπέρα. Όχι, μην το Σοφία, μην το βλέπω στον Αντώνη. Κάθεσε εδώ να διαβάσουμε. Και σπάνε εκεί την παραπέρα, να δει τις καρπαζιές. Εσύ μας διαδρύνεσαμε για τη Δημοσπολιτική Αυλήνη και μάλιστα σε όρο και λίγο. Κοντεύει να τελειώσει. Στάσου την Νίκα, στάσου την Νίκα, στάσου την Νίκα. Στα σχολεία του σας Σας μισείς, στα συμμονία. Τι λένε αυτοί, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Θέλετε να σας λύσω εγώ το πρόβλημά σας, κάντε πέρα όλοι. Θα σας παίξω εγώ το έργο του Ιουστινιανού και μετά δεν θα το ξεχνάτε με τίποτα. Οι λέξεις ξεχνιούνται, οι εικόνες μένουν. Κοιτάξτε με καλά. Είμαι ο Ιουστινιανός. Τι κάνω? Ποιος σε λέει? Τι γράφω? Νομοθετικό έργο. Πάψε εσύ. Τι γράφω? Δεν το έγραψε μόνο στο κορίτσι μου, έβαλε τους ομοθέτες. Καλά, τι θα του λέξει τώρα άλλο. Έργο ειρήνης, έτσι. Λοιπόν, κοιτάξτε με. Τι κάνω τώρα? Χτίζεις. Πώς χτίζουμε τον αέρα αφού δεν κρατάει τίποτα? Τι χτίζω, την Αγία? Την Αγία Σοφία. Μπράβο, Ζαΐνια μου. Λοιπόν, τώρα το πολεμικό έργο. Ελάτε να μου βοηθήσετε. Έλα πάνω, λέγε, τι είσαι? Είμαι βάνταλος. Δεν με υπάσα. Κωστή, εγώ είμαι βάνταλος. Δεν με υπότσι. Τι γίνεται εκεί? Άστα, άστα. Έλα, Βασίλη. Παίζετε που σου πέθανες, τώρα παίζεις. Έλα, Βασίλη. Εγώ μην παίζεις. Ναι, προχώρα. Άπη, κοιτάξτε. Έλα, Γιάννη. Δεν θυμάμαι. Και μας κάνεις το μελετημένο. Εγώ είπα τέτοιο πράγμα, εγώ δεν κατάλαβα. Εντάξει, Πάει κι αυτό. Τι πούλαρη τώρα. Δεν προλαβαίνω. Αυτά ήταν όλα ανάμορφα κι εγώ. Κι εγώ. αφού το έμαθε η Κυρίνα δεν ήταν παράσταση αυτή, παρά μαγικό. Έπρεπε να κάνουμε όλα μας τα μαθήματα θέατρο. Η ορθογραφία όμως που είμαι κούτσουρο, πώς γίνεται θέατρο η ορθογραφία? Εσάς που γίνεται αριθμητική. Μη μου θυμίζετε την αριθμητική. Η γεωγραφία πάντως γίνεται. Μου ήρθαν κάτι ιδέες. Γράφετε σαν θα σας πεις το άλλο πιάτο. Εγώ νομίζω πως πιο σημαντικό από το να κάνουμε θέατρο ένα από τα μαθήματα θα ήταν να κάνουμε θέατρο γενικά όλη τη σχολική ζωή. Και έτσι σχολική, δεν είναι εξωσχολική. Μήπως καταλάβουμε καλύτερα όπως καταλάβουμε το Ιουστινιανό. Μεγάλα σχέδια για να τα κάνουμε όλα αυτά πρέπει να φτιάξουμε θεατρική ομάδα. Τι να φτιάξουμε? Αυτό είναι ο Βασιλής σε μεγαλοπία. Ξέρω, φτιάξουμε θεατρική ομάδα και να ψάξουμε να βρούμε ένα έργο να μιλάει για τα προβλήματά μας. Και πού να τα βρούμε? Μην τα φτιάξουμε όλα εμείς. Έχω. Και τι είμαστε εμείς? Όλοι μέσα. Προς το παρόν είμαστε ταλέποροι μαθητές. Πάμε τώρα στην τάξη και το κουβεντιάζουμε αργότερα τα προβλήματά μας.
Εγώ αρρωστιάρης. Και πότε αρρώστησα εγώ? Όλη την ώρα. Για πες μου μια φορά. Πέρσι με το εμβόλιο. Το εμβόλιο δεν ήταν αρρώστια και τι έκανα? Βρίστηκε λίγο το χέρι μου. Σπουδαίο πράγμα. Πρόπερσι έβγαλε στην εχθρά. Ήταν επιδημία. Τα περισσότερα παιδιά στο σχολείο την έχουν. Αυτό λέω κι εγώ. Τι λες δηλαδή? Ότι για να μάθετε 5 γράμματα κινδυνεύετε διαρκώς να κολλήσετε επιδημίες. Δεν μάθαμε μόνο 5 γράμματα. 24. Η δασκάλα λέει ότι είναι καλό να περνάμε σε αρρώστιες αυτές την ώρα του. Η δασκάλα μετά το σχολείο πάει σπίτι της. Δεν κάνει το ξενυχτάτε κρεβατώνεσαι κάθε 3 και λίγο. Να τα πάλι! Η μόνη ώρα που κρεβατώνομαι είναι τη νύχτα που κοιμάμαι. Σε ρωτώ να μου πεις μια αρρώστια και μου λες το πόδι πέρσι και μερικά και για πρόταση. Τις προάλλες. Τραμπούληξε στο πόδι στο σχολείο. Και? Έπρεπε να την καταργήσουν την γυμναστική. Δεν είναι μάθημα αυτό, είναι κίνδυνος, θάνατος. Σιγά βρε μάνα, εξάλλου δεν το τραμπούληξα στη γυμναστική. Πέσαμε πάνω στο διάλειμμα. Ορίστε, τα βλέπεις. Σαν τι να βλέπεις? Σας ξαμώνουν στο διάλειμμα και τις σπάσατε. Καλά να είναι πόδι. Μην είναι κεφάλι καμιά ώρα. Τρέμει η ψυχή μου πια. Ή άρρωστο θα σε έχω ή τραυματισμένο. Τραυματισμός είναι το στραβούλιγμα. Και τι έπαθα? Πονούσε 2 μέρες. Νομίζεις ότι πέρασε. Δεν ξέρω αν πονώ ή όχι. Εσύ ξέρεις αν πονάς και εγώ ξέρω αν κουτσένεις. Δεν ξέρω. Κουτσένεις. Εκεί ήταν ολόγερο. Και χθες τη νύχτα νομίζω ότι δεν ξέρω τι έγινε. Τι έγινε? Φτερνίστηκες. Εγώ. Εσύ. Δεν φτερνίστηκα. Φτερνίστηκες. Πού το ξέρεις αφού κοιμόσουν δεν κοιμόσουν, μήπως είχες αϊπνία. Δεν είχα αϊπνία. Άρα έχω δίκιο. Φτερνίστηκες στον ύπνο σου και δεν το κατάλαβα. Και αρρώστια είναι το φτέρνισμα. Προαιώτια. Άμα τα βάλεις όμως όλα αυτά μαζί που είπα. Ουφ, άσε με πια μάνα. Μη μου λες εμένα, άσε με. Άσε με πια, ορίστε μας. Άντε πλύνει τα χέρια σου να σου βάλω να φας. Καλό πλήσιμο, να σκοτωθούν τα μικρόβια. Σου έχω μια σου πίτσα, πολύ δυναμωτική. Δεν πεινώ. Δεν πεινάς. Κάλε, έχω ανορεξία. Δεν έχω ανορεξία, πήρα κουλούρι. Το κουλουρά. Μα από πού ήθελες να το πάρω αυτόν τον ανθρωπόρι? Και τις μύγες. Σκέφτηκες. Ποιες μύγες? Κουλουρά. Όπου κουλουράς και μύγες. Τι σε μαθαίνω τόσο καιρό. Δεν έχει μύγες τέτοια εποχή. Όσες έχει όμως είναι οι χειρότερες. Οι πιο αδεκτικές για να επιζήσουν τέτοια θηρία. Σιγά βρε μάνα, και θηρία οι μύγες. Άκουμε εμένα. Για έλα εδώ. Βγάλε τη γλώσσα σου. Πω, Αστριδέρη, δεν μου λες. Μήπως δεν δώσω να συντάξεις. Γιατί να ζαλίζω Να πω. Δεν ζαλιζόμουν, δεν κούτσανα, δεν φτερνιζόμουν. Ήμουν απαντήτη. Τα μαθήματα τα πήρα μια χαρά. Ποιος είναι για τη χοροδία? Πάλι χοροδία. Σου είπα να την αφήσεις. Θα κλείσει ο λαιμός σου. Θα μου βραχνιάσεις. Δεν βραχνιάζω, μου αρέσει. Αφού να φανταστείς, μου έδωσαν να τραγουδήσω ένα κομμάτι μόνο. Σόλο. Σόλο. Πώς κάνεις έτσι βρε μάνα, μικρόβιο είναι το σόλο? Μικρόβιο δεν είναι, αλλά θα κλείσει ο λαιμός σου. Δεν σας κάνω δείχνετε τα μαθήματα, τα πειράματα της φυσικής με τις εκρήξεις, το μικροσκόπιο που θα σας αφήσει όλους αλήθινους στα αθλητικά, παρά μου θέλετε και τους σχολικά. Α, καλά που το θυμήθηκα. Για άβρες τι φτιάχνουμε. Δεν το βρίσκεις, Φτιάχνουμε θεατρική ομάδα. Όχι. Αλήθεια σου λέω. Φτιάχνουν δηλαδή, όχι φτιάχνονται. Γιατί αφού είμαι κι εγώ μέσα. Θα βγεις αμέσως. Δεν χαίρεσαι? Δεν χαίρομαι, δεν έχω μια όρεξη να μου πες άρρωστος. Από το θέατρο θα πεις ο άρρωστος. Πώς δηλαδή? Θα σου εξηγήσω πώς. Συντηρίζουν στο θέατρο. Όχι, μιλούν μόνο αυτά. Να το βράχνιασμα, τρέχουν πέρα εδώ στη σκηνή. Ξέρω, μπορεί. Να το στραπούλιγμα, και αν το έργο απαιτεί να δείτε καλοκαίρι να μέσει ψύχρα, να και η πνευμονία. Αποκλείεται. Τέρμα το θέατρο. Πάμε να σου βάλω να βάλω. Σου το πήρε, θα ξαναπούμε από αυτή σου
Άντε να σας δω τι θα κάνετε σήμερα, παλικάρια μου. Να δοξάσετε το πρόγραμμα μας. Σιγά, Γάλλη, γιατί έχω πονοκέφαλο. Όποτε υπάρχει μάσκης πονοκέφαλο. Είναι, έχω και τόσο. Σιγά την έβαλα. Κατεβαίνετε! Πολύ σιγά, κατάλαβα. Κατέβαινε! Όλο το γήπεδο δικό σου! Είχα στην ευκαιρία. Ξέφαγα! Άκουσε εκεί, δεν το ξέρω ότι έχουμε και αυτή. Πάσα! Θα σε πάσα γιατί ξέφαγα! Τι του λες τώρα. Γεια σου, μάμα. Γεια σου, πατέρα. Γεια σου, Τατιάνα μου. Άστε το πατέρα σου και το ψάχνω. Πώς το πήγε στο σχολείο σήμερα? Μια χαρά. Όχι μόνο σου, ρε. Πάσα σου είπα. Στου να μου χάθηκες. Πάει η ευκαιρία. Σας τα έλεγα εγώ. Το είχε πει αν παίκτης, δεν τον άκουσα. Σχεδόν σε όλα, δηλαδή σε όλα εκτός πορτογραφία. Έχετε αφήσει και τρομάρες πάλι, Ποιος ξέρει τι σημεία και τέρματα έχουμε ακούσει και σήμερα. Γιατί δεν πήγες να μιλήσεις με το κέντρο. Βλάκα, βλάκα! Δεν είμαι βλάκας. Άστο, δεν μιλάς σε σένα. Γιατί δεν έχεις να σκάβεις πλέον. Πώς έχω όλο και μου ξεφεύγουν 4-5 λαθάκια. 4-5. Ούτε καν λαθάκια, αναγραμματισμοί. Ωχ, κίνδυνος! Προσέχετε! Τι είναι το σύστημα αναγραμματισμούς, ψιθυρίζω. Μην ψιθυρίζεις, φίλε κανονικά. Και σκέφτεσαι και εσύ τώρα. Δηλαδή έγραψα ανάποδα ότι ψιθυρίζω. Δηλαδή εκτιμώνω τα διάφορα να είναι τα ίδια και το μισό αλλιώτικο. Έγραψα λοιπόν ύψιλο αλλιώτα ύψιλο. Είμαστε ρίζο με ύψιλο, αλλά σου είπα μισό. Κοίτα πώς του ξέφυγε, ρε. Είδες! Εγώ είδα, εσύ είδες. Ψιθυρίζω με 2 ύψιλο. Δεν θα βάζεις και το 3 με ύψιλο να το δείξεις τουλάχιστον μισό. Αυτό σου λέω ότι μόνο ότι αυτό είναι διαφορετικό. Κι άλλο να μου το λάθος του τρόπου. Τα ύψιλο πράγματα. Επικίνδυνο. Επικίνδυνο λάθος. Πώς γίνεται αυτό. Σου λέω έτσι για να είμαστε έτσι επικίνδυνος. Σε αυτήν την έφαγε επικίνδυνο. Μετρούσα. Κίνδυνο. Το πρώτο γιώτα στο δεύτερο ύψιλο. Γράφω επικίνδυνος. Μετρώ. Το πρώτο γιώτα στο δεύτερο ύψιλο και το τρίτο. Και το τρίτο λέω. Παρατήθηκα σε οικόσιμο συνός με γιώτα και το έβαλα με γιώτα. Επικίνδυνο κίνδυνο. Όχι, αλλά το επικίνδυνο είναι. Με τρελαίνεις. Σε όλα τα άλλα όμως τα πήγα κάτω. Φυσική νεράκι. Γεωγραφία νεράκι. Νεράκι θάλασσα. Νεράκι. Ιστορία νεράκι. Καλά σταμάτη το νερό και μου φυγούμε. Offside, ρε! Για κοίτα που δεν σφυράει. Στραβός είναι η βαλτός. Εσύ δεν φύγατε. Δεν ήταν offside. Τίποτα δεν είδαμε. Ακούσε. Άρα βλέπουμε εδώ. Λίμνες και θάλασσες. Θάλασσες. Ένα σιρουλάκι για την κόρη σου φωτογραφία. Φτού να μου χάθεις. Μα καλέ πατέρα. Γιατί τι σου λέει ο άλλος. Πουλιούνται για 30 ήλικα. Και πάλι δεν σε φτάνω να σου αρπάξω τα χέρια μου. Αν δεν τελειώσει το μάτι, πρόκειται να συμφωνήσει. Λοιπόν, ιστορία. Όχι μόνο δεν ήξερα νεράκι, μα και την έμεση παράσταση στα άλλη παιδιά. Δηλαδή, την παίξουμε όλοι μαζί και τη μάθουμε όλοι. Και μετά σκεφτήκαμε να κάνουμε και άλλα μαθήματα. Γιατί κάτι άλλο θα φτιάξουμε στην εθνική ομάδα. Φτιάξετε στην εθνική ομάδα. Πού θα δεν βάζετε στην τεράτσα. Γκο! Μπράβο, γόρι μου! Αυτό είναι η κόρη! Αυτό είναι σου! Να σε φιλήσω! Είδα την κολάρα! Τίποτα δεν είναι η εθνική ομάδα. Ανεβάζεις το ίδιο του λιμάνι. Δεν θέλεις τίποτα. Φτιάχνει την ομάδα! Του ζήτησα να πεις την ομάδα! Μπράβο, Τατιάνα μου! Μπράβο. Αυτό θα πει πρόοδος! Αυτό θα πει στην τιμία των φίλων! Γιατί μόνο τα αγόρια, κύριε! Εμείς που έχουμε κόρες, να μην σκαμαρώνουμε να παίζουν! Η μαμά δεν θέλει να πω καμιά να δεν μάθει ορθογραφία. Τι έκανε, λέει, θα μπεις με τα τσαρούκια! Θα σε προπονώ εγώ! Άσος θα γίνεις! Και κοίταξε, τι θες να σε βάλουν! Όχι άμυνα! Είσαι γρήγορη, ευκίνητη! Πες σου σε βάλω στην επίθεση! Για την ορθογραφία θα μου πεις πάλι. Πού ζεις, βρε γυναίκα. Η κόρη μας μπορεί να γίνει τερματοφύλακας. Μπορεί να μπει στην εθνική και να δεξάζει τα γήπεδα. Καταλαβαίνεις. Καμάρι μου εσύ. Είμαι πολύ περήφανος για σένα, Τατιάνα μου. Μπορείς να μου πεις τι έπαθες, σε ρωτώ, Νίνα. Είμαι γιατρή. Τώρα το κατάλαβες, τι σου έλεγα τόσο καιρό. Ότι είμαι γιατρή. Πολύ δεν σε νοιάζει. Με νοιάζει. Τότε τρώγε λιγότερο να δυνατήσει. Δεν μπορώ να τρώω λιγότερο, πεινάω. Δεν μπορώ να σταματήσω. Τότε σταμάτα μόλις μπορέσεις. Εγώ έχω δουλειά μας. Μαμά μου. Τι έπαθες πάλι. Είμαι άσχημη.
Σήμερα σχήμουνε. Σήμερα το είδα, κοίτα το μύτη μου, είναι σαν πατζάρι. Η δική μου θα γινόταν σαν πατζάρι να έλεγα έτσι. Δεν κλαίω μόνο για τη μύτη μου. Άντε να δούμε τι άλλο θα βγάλεις πάλι. Τα μάτια μου, κοίτα τα μικρές ακουμπότρυπες και τα κόκκινα πιτσινιά. Μια χαρά είναι τα μάτια σου. Πρίστηκαν από το κλάμα. Άμα σταματήσεις, θα ξεπιστούν και θα ξεκοκκινήσουν. Έλα, χαμογέλασέ μου λίγο να σε χαρώσω. Μπράβο, κορίτσι μου, είδες τι ωραία που είσαι τώρα. Ρίνα, με ζάλισες. Θα με πονέσει το κεφάλι μου. Κοίτα τα δόντια μου. Τι έχουν τα δόντια σου. Είναι στραβά. Έτσι στράβωσε ξαφνικά. Τώρα το πρόσεξα. Θα πάμε στον ορθοδοντικό. Αν είναι πράγματι στραβά, θα σου βάλει σιδεράκια να σιώσω. Δεν θέλω σιδεράκια, θα πλέκει η γλώσσα μου. Θέλω να μιλάω και δωρά. Μίλα όπως θες. Φτάνει να πάψεις να σκούσεις. Σκούζω γιατί η φωνή μου είναι βραχνή. Ακούς φωνή. Βράχνεις από το κλάμα, ανόητη. Σίγουρα θα με αφήσουν απ' έξω. Ποιοι από πού απ' έξω θα σε αφήσουν. Τα παιδιά, πώς θα παίξω κι εγώ με τα χάλια μου. Από πού απ' έξω θα σε αφήσουν, παιδάκι μου. Πες μου να καταλάβω τι κουβεντιάζουν. Θέατρο. Κάνουμε θεατρική ομάδα, πώς θα παίξω κι εγώ με τα χάλια μου. Αμέ έτσι πες μου. Γι' αυτό βρήκες όλα αυτά τα τρομερά κουσούρια μόνο μια σήμερα. Και τι θα παίξετε. Οι άλλοι θα παίξουν. Εγώ δεν θα παίξω τίποτα. Βαρέθηκα. Αν δεν μπορείς να κουβεντιάσεις έναν άνθρωπος, κάτσε μόνος σου. Όχι, δεν μου αρέσει να κλαμώνεις. Θέλω να με παρηγορήσεις. Πώς, ό,τι και να σου λέω εγώ, εσύ θα επιμένεις ότι τα μάτια σου είναι αλήθωρα. Είναι λίτωρα τα μάτια μου. Δεν τα έλεγα. Και είσαι δεδομένης ότι τα φρύδια σου είναι στραβά. Είναι στραβά τα βρύδια μου. Το μυαλό σου είναι στραβό, τίποτα άλλο δεν έχεις. Πάντα στη θεατρική ομάδα δεν παίζω. Μην παίξεις, ποιος σε αναγκάζει να τη θες. Μα θέλω. Ρίνα, ως εδώ και μην παρέχει. Θες να βρούμε μια λύση ή να φύγεις. Όχι, μην φύγεις. Τι λύση. Δεν υπάρχει λύση. Και μια και δύο και τρεις. Για να ακούσω. Μια θεατρική ομάδα χρειάζεται σκηνογράφο, βηματολόγο, φωτιστή. Δεν χρειάζεται μόνο ηθοποιούς. Στα παρασκήνια η δουλειά είναι τόσο σημαντική όσο η δουλειά που γίνεται στη σκηνή. Ναι, αλλά εγώ δεν θέλω να μένω στα παρασκήνια και ούτε ξέρω όλο αυτή που είπες πριν. Ο σκηνογράφος σχεδιάζει τα σκηνικά. Ο βηματολόγος λέει στους ηθοποιούς πώς να ντυθούν. Ο υποβολέας ψιθυρίζει τα λόγια τους όμως κοντά τους. Ο φροντιστής φροντίζει το κάθε τι που χρειάζεται και το έργο. Για τέτοια με έχεις για να φροντίζω και να ψιθυρίζω. Ευχαριστώ πολύ. Μα δεν είναι καθόλου υποτιμητικά όλα αυτά. Αν μάλιστα σκηνοθετείς το έργο, δεν είσαι ψυχή της ομάδας. Δεν θέλω να είμαι ψυχή της ομάδας, θέλω να παίζω ένα ρόλο. Ωραία. Τότε να ψάξετε ένα έργο του γιορτός. Δηλαδή, ένα έργο όπου θα υπάρχει ρόλος ενός χοντρού κλαψιάρικου γαζοκόριτσου. Δεν θέλω ρόλο χοντρού κλαψιάρικου γαζοκόριτσου. Στο χέρι σου είναι. Αν πάψεις να με ξεκλές, δεν θα είσαι πια κλαψιάρικο. Αν σταματήσεις να κάνεις χαζομάρες, δεν θα είσαι χαζοκόριτσο. Και αν φας μόνο την μπλουζολίτσα που σου έχω ετοιμάσει, χωρίς να αποκωθείς με 1002 άσχετα και αύριο το ίδιο και μετά αύριο το ίδιο, ίσως όσο που ανεβάσετε το έργο, να μην σου δίνει το ρόλο της σκοτεινής, ακόμα και να ζητάς. Αυτή είναι η λύση. Μ' αρέσει. Τέρμα τα κλάματα και ανοησίες. Και η δίαιτα. Η δίαιτα δεν πρέπει να δυνατίζουμε γρήγορα, λέει. Πειράζει την υγεία. Δεν τα αφήνουμε αυτά, λέω εγώ. Προς πάμε για την ζολίτσα. Και μετά. Τι μετά. Μετά την πριζολίτσα μου έφτιαξες με κουμάδες. Μήλο μιλαράκι και μάλιστα ξινόμηλο. Όχι, θα πεθάνω από σιτία. Δεν πέρασαν 2 λεπτά που πήρες την απόφαση και να είσαι να κάνεις καζομάρες και να λες δημορφίες. Αστιεύομαι καλέ.
είναι πολύ χρωστή. Μπράβο, Χρυσό μου. Δεν θα με ρωτήσει γιατί. Δεν θα με ρωτήσει γιατί είμαι χαρούμενη. Γιατί είσαι χαρούμενη? Θα παίξουμε ένα θεατρικό έργο με τα παιδιά του σχολείου. Θαυμάσια. Πλησιάζει καμιά εθνική γιορτή. Μα όχι, εμείς μεταξύ μας φτιάξαμε θεατρική ομάδα. Α, έτσι. Γιατί? Τι θα πεις? Μάρτα, γιατί φτιάξαμε θεατρική ομάδα? Γιατί? Για να καταλάβουμε καλύτερα τα πράγματα και τον εαυτό μας και... Καλή, πας να το πεις. Οπότε άρχισες να το πεις. Δεν τραυλίζεις και εύκολα. Παίζοντας μπορεί να καταλάβουμε καλύτερα τα πράγματα. Τραυλίζεις. Ποια πράγματα? Εσάς τους μεγάλους. Γενικά τη ζωή. Αλλά τέτοιο έργο πώς θα το βρούμε? Τι έργο? Που να μας κάνει να καταλάβουμε. Καλά, το έργο δεν έχει τόση σημασία. Σημασία έχει να πάρεις τον πρώτο ρόλο. Σε αυτό θα επιμείνεις. Και γιατί να πάρω τον πρώτο ρόλο? Γιατί έχεις ταλέντο. Και δεν αξίζει φυσικά να είσαι μια θεατρική ομάδα που δεν μπορεί να εκτιμήσει το ταλέντο σου. Μα πού το είδες το ταλέντο μου, Μαρούλα? Έχω ξαναπαίξει θέατρο. Χωριό που φαίνεται κολαούζο δεν θέλει. Το ταλέντο φαίνεται πρώτα-πρώτα από τον τρόπο που περπατάς. Φύγετε προς τα κάτω. Έλα προς τα εδώ. Αεράτα. Με φυσική μεθοδοπρέπεια. Είναι δυνατόν να πάρεις δεύτερο ρόλο με τέτοιο περπάτημα? Μα όλα τα παιδιά περπατάνε, Μαρούλα. Προς τα πάνω, προς τα κάτω, δεξιά και αριστερά. Από περπάτημα σε περπάτημα έχει διαφορά. Άλλα τα μάτια του λαγού και άλλα της κουκουβάγιας. Και ύστερα δεν είναι μόνο το περπάτημα, είναι και η ομίλια. Για μίλησέ μου. Και τι κάνω το σύνορα? Όχι τα κοινότυπα. Πες μου θεατρικό. Τι θεατρικό, δηλαδή? Βρες κάτι, ξέρω εγώ. Είναι η δίκηση δεν τις φορές που δεν την Τι προσβολή? Πάμε. Πώς θα το πω, δεν ξέρω ποια προσβολή και ποια δίκηση. Να το πεις επίσης. Η Δούκησα δεν θα συγχωρέσει ποτέ την βαριά προσβολή. Το δικό μας έργο δεν θα έχει δίκησες. Γιατί? Τι δουλειά έχουμε, εμείς με δίκηση. Κακώς. Το κλασικό θέατρο είναι κλασικό γιατί οι ήρωες ήταν βασιλιάδες ή ευγενείς. Μα το δικό μας έργο θα είναι για μας, για τα προβλήματά μας. Αν για τα προβλήματά μας. Πολύ χαριτωμένα δεν είπες αυτό. Δεν έχετε και προβλήματα. Μην γελάς, μιλάω σοβαρά. Σοβαρά και χαριτωμένα. Κραυγάζει το ταλέντο, Χρυσό μου. Μην επιτρέψεις να σου δώσω ένα σήμαντο ρόλο. Μα γιατί πρέπει να υπάρχουν συμπαντικοί και σημαντικοί ρόλοι? Το δικό μας έργο θα είναι για μας. Όλα τα έργα μου πρωταγωνιστή και πρωταγωνίστρια. Όλα, όχι δα, το δικό μας θα είναι αλλιώτικο. Χωρίς πρωταγωνίστρια, τότε να μην παίξεις καθόλου. Δεν καταλαβαίνεις, Μανούλα. Καταλαβαίνω πολύ καλά. Υποτίθεται ότι όλοι είναι σημαντικοί. Μόνο που δεν είναι. Όλοι είναι δυναμικοί, άλλοι νοθροί, άλλοι κουτί και άλλοι έξυπνοι. Υποτίθεται ότι όλοι οι ρόλοι είναι πολύ σημαντικοί. Μόνο που δεν είναι. Ξέρεις τους βαθμούς των επιθέτων. Θετικός, συγκριτικός, υπερθετικός. Ακριβώς. Σημαντικός, σημαντικότερος και πιο σημαντικός. Και επίσης υπάρχουν χωρίζοντας στους τρεις βαθμούς. Ωραίος, ωραιότερος, ωραιότερος κτλ. Λοιπόν, η κόρη μου αξίζει τον υπερθετικό. Γιατί έχει και όλα τα χαρίσματα στον υπερθετικό. Η εξυπνότερη, η ομορφότερη, η γοητευτικότερη. Μα τι είναι αυτά που λες, καλέ Μανούλα? Καλά που δεν σε ακούνε τα παιδιά του σχολείου, γιατί θα γινόταν οι αντιπαθητικότεροι. Αν τους γνώρισεις όλους. Ένας θα ξεχωρίζει λίγο από εδώ και λίγο από εκεί. Και σίγουρα εγώ δεν είμαι της χρυσής όρδιδας στο δω. Μα λοιπόν κι άλλος είναι υπερθετικός. Η πιο μετριόφιλη. Κοντολογής πραγματική κόρη. Δεν μου γλυκώνεις, θα σε πάρω στο σχολείο αύριο. Για να μάθω γράμματα. Όχι, για να μάθω στα μέρη της θεατρικής ομάδας. Έρχεσαι? Θα ήθελα γλυκό μου, αλλά δεν μπορώ. Έχω κλείσει από χθες ραντεβού στο κομμωτήριο. Να λοιπόν, πάω κι εγώ μια μαμά στον υπερθετικό. Η πιο κομψή. Όχι μόνο έναν, πολλούς υπερθετικούς. Θα τους μάθει σιγά σιγά μεγαλώνοντας. Και κυρίως η πιο τρυφερή Μανούλα και τη μοναχοκόρη. Αυτό μας έλειπε. Η μαμά της Δέσποινας έχει καινούριο μωρό. Πού να βρει καιρό να καρακέψει την κόρη της όπως με καρακέψεις εσύ? Μην ξαναπιάσουμε την ίδια κουβέντα, Λίκη μου. Ποια κουβέντα? Για το καινούργιο μωρό. Δεν ξέρω τι κάνει η μαμά της Δέσποινας, εγώ δεν μπορώ να σου φτιάξω το παιδάκι. Δεν προλαβαίνω, πώς θα σου το πω. Δεν με βλέπεις, πήγω όλη μέρα. Μαγαζιά, μοντίστρες, κομμωτήρια. Σε βλέπω. Πεινάω. Ετοίμασε μόνη σου, Χρυσό μου, ή θα δω στα νύχια μου. Καθάρισε μου και εμένα κάνα φωτάκι,
Παιδάκι μου, παίζεις. Δεν το πελάω το πάνω, προσέχω. Εγώ παίζω με τα εργαλεία της δουλειάς σου. Όποτε θέλεις, ελεύθερα. Δεν θέλω. Τότε είμαστε πάτσι. Πού δεν στο πάτσι. Εσύ δεν θέλεις να παίζεις με τα δικά μου, δεν παίζεις. Εγώ θέλω να παίζω με τα δικά σου. Παίζω. Κάνουμε και δύο κατοικία που να σπάσει. Ίδιο με τα λιχνά του που φτιάξα. Κοίτα λεπτομέρειες. Δώσ' μου το. Τσιγκούνι. Άμα θέλεις εσύ το κινητάκι, να πεις στην Νονά να σου φάει το δρόμο στα γενέθλιά σου. Η νονά μου έχει πεθάνει. Τη δική μου εδώ. Δεν είσαι καλά. Η νονά μου δεν θα καταλάβει τίποτα. Θα γελάσει, θα νομίζει ότι θέλω να παίξω. Ενώ εσύ. Ενώ εγώ θα πάω στο μηχανισμό του φόρου. Είδες φόρο. Είδα. Μάλιστα. Πώς πήγε το σχολείο σήμερα? Ωραία. Έλυσε και ένα πρόβλημα στον πίνακα ολόσωστα. Άσε τα προβλήματα. Καμία πλάκα δεν έχεις να μου πεις. Κάναμε πείραμα φυσικής και έγινε έκρηξη. Αχ, κρίμα να μην είμαι εκεί. Γούστο που θα είχε. Τι γούστο, προβολογούσε όλη η αίθουσα. Μεγάλη πλάκα. Τι παίξατε στο διάλειμμα? Δεν παίξαμε, κουβεντιάζαμε. Κουβεντιάζετε. Καλά, χαζίζεστε όλοι. Καιρό και κουβέντα τα έχετε σε όλη τη ζωή. Ενώ για παιχνίδι τώρα είναι καιρός. Μην κοιτάς εμένα που πήγα στη δουλειά πιτσιρίκι, δεν πρόλαβα να χαρώ ξυγιασιά, παιχνίδι. Α, γι' αυτό τώρα μου ρωτάς τα πράγματά μου. Ακριβώς. Κοίτα και εσύ με πας τα ίδια. Το διάλειμμα είναι για ξεκούραση, για διασκέδαση. Όχι για μελέτη. Δεν μελετούσαμε, κουβεντιάζαμε, σου είπα. Κάνατε καλαμπουράκι δηλαδή. Όχι καλή Δευτέρα. Κουβέντα. Σοβαρή. Όπως το πάρεις, για μας σοβαρή. Σκεφτήκα να φτιάξουμε μια τεχνική ομάδα. Μπράβο! Έτσι σας θέλω. Όχι τη μυθικομένη μέσα στα βιβλία. Να δούμε. Τι να δείτε, να μην δείτε τίποτα. Βρείτε ένα έργο και μπρος. Κομμωδία. Αυτό είναι η συζήτηση. Κομμωδία. Θα ψάξουμε κάτι που να μας ταιριάζει. Τι να σας ταιριάζει, παιδιά είστε. Θα διαλέξετε κάτι διασκεδαστικό, Θα κοιτάξουμε, πρέπει να είναι κάτι στα μέτρα μας. Όχι μόνο σε δικά σας μέτρα. Δηλαδή, Θα πρέπει να βάλετε και μεγαλύτερους τους ρόλους στο έργο. Αλλιώς δεν πάει αντίθεση. Πώς σας το πω. Ο κόσμος είναι φτιαγμένος ανάκατα από μικρούς και μεγάλους. Δεν υπάρχουν χωριστοί κόσμοι γέρων, νέων, ανδρών, γυναικών. Κατάλαβες. μπαμπά, Ναι, αλλά τους μεγαλύτερους ρόλους δεν μπορούν να τους παίξουν πιστικά τα παιδιά. Ίσως θα πρέπει να πάρετε και μερικούς γονείς στο έργο. μπαμπά, μα είναι πράγματα αυτά που μου λες. Η θεατρική ομάδα που κάνουμε εμείς τα παιδιά του σχολείου είναι δυνατόν να πάρουμε και γονείς στο έργο. Ίσως όχι στη θεατρική ομάδα, μπορεί να θεωρηθεί έκτακτη εμφάνιση. Αν το πείτε ο ρόλος εννοείται. Άσε τα κόλπα. Αυτό είναι ρατσισμός. Χειρότερο. Οι ηλικιακές διακρίσεις είναι χειρότερες από τις πιλετικές. Έχεις δει θέατρο. Διάσημοι ηθοποιοί, βετεράνοι, παίζουν δίπλα σε πρωτόβγαλτα πεδαρέλια. Ίσως με ίσον. Κατάλαβες. Λοιπόν, θα το κουβεντιάσουμε τα παιδιά. Σύμφωνοι. Πες να σκεφτούν λίγο και εμάς τους παλιότερους. Εσείς είσαστε τυχεροί. Εμείς τι είχαμε στην ηλικία σας, τίποτα. Τι είναι αυτό? Μοντελάκι, ίδιο με τα αληθινά. Αριστούργημα μηχανισμού και φόρμας. Τι μου το δίνεις? Τονικό. Ευχαριστώ, γεια μου. Εγώ ευχαριστώ, πατέρα. Δεν κάθεσαι λίγο να παίξουμε μαζί. Δεν τις ηλικίες με αυτά. Και επειδή έχουμε να μάθουμε να κάνουμε γραμματική. Τη γραμματική δεν μαθαίνετε ταξιδεύοντας. Ξέρω εγώ. Να έρθω και εγώ να καθίσω δίπλα σου. Και δεν έρχεσαι. Τίποτα άλλο που δεν θέλω να έχω παρέα, καθώς εκρίνω όλα τα ανάποδα επίθετα της ελληνικής γλώσσας.
Μήπως του κλείσει να δημοδιάξει στη βεράντα και δεν ακούει. Λουλούδι, είπες λουλούδι και το θυμήθηκα. Έστειλα να αγοράσει λίγα τριαντάφυλλα. Θα έρθει η κυρία Καραβοκύρη το βράδυ. Τότε πηγαίνω εγώ για νερό. Ας το νερό! Έλα δεις ένα μοντελάκι που σου πηγαίνει τέλεια. Μα καλά, δεν ψάς. Πάμε. Έτσι θα πάμε στη Μαρία για να δω που βρίσκεται. Τώρα κάτω από την καζάκια αυτό θα είναι ένα και ένα για το κοινό. Πώς σου φαίνεται? Είναι κάπως δηλαδή. χτυπητό. Εντυπωσιακό, όχι χτυπητό. Δώσε το πάρω. Όχι, δεν το θέλω, μάνα μου. Μόνο αν μπορείς να μου κάνεις ένα δώρο. Ό,τι θέλει, κούκλα. Πάρε με ένα τόμο νεολικό θέατρο. Τόμο, δώρο είναι αυτό. Τα σχολικά δεν λογαριάζονται για τώρα. Πες μου κάτι άλλο. Πριν λίγο έβλεπα κάτι ωραίο σκουφάκι. Περίμενα να στο δείξω. Δεν χρειάζεται σκουφάκι, μάμη. Τα βιβλία χρειάζομαι. Νομικό θέατρο. Ένα τόμο. Γιατί ένα θα σου πάρω 10. Αλλά θα σου πάρω και κάτι εξωσχολικό. Πριν λίγο έβλεπα κάτι νόστιμο παντοφλάκια σαν γατούλες. Περίμενα να στο δείξω. Έχω παντόφλες, μάμη. Και εξάλλου το βιβλίο είναι εξωσχολικό. Άιτα. Τι σάκα είναι αυτή καλέ. Γεμάτη με τσουνιές. Θα σου πάρω καινούργια. Ωραία είναι. Και καινούργια να μου πάρει σύραpo, εδώ πέρα από εκεί και τι θα γίνει. Απ' έξω δεν έχει τίποτα κακό, από μέσα όμως άστα. Καλύτερα μην την κοιτάξεις. Δηλαδή τι έχει μέσα? Ένα φυτράδι ηλεκτρικής γεμάτο κοκκινίνες, στα θαλάσσια. Καλά, δεν πειράζει. Αυτά ασχολείται ο λογιστής μας. Τι σχέση έχει ο λογιστής? Δεν θα σου χρειαστεί εσένα. Θα επιλέξει επιχείρηση και πετάς. Αυτά τα φροντίζει το λογιστήριο. Για τις ξένες γλώσσες, αγγλικά, γαλλικά και τέτοια. Είμαστε κοσμοπολίτες και λίγα ελληνικά. Μην είμαστε τελείως απελεύθεροι. Επίσης, καλλιτεχνικά. Πιάνο, χορό, κάνα μουσικό όργανο, ξέρεις. Να στη μιλάμε και καλλιτεχνικά, θέλω να σου πω κάτι ευχάριστο. Με τα παιδιά της σχολείου του πιστεύω να φτιάξουμε θεατρική ομάδα. Αυτό δεν το ξέρω. Τι, δεν το ξέρεις όπως το λέω εγώ. Ενώ ότι δεν ξέρω αν πρέπει να πάρεις μέρος κι εσύ. Το θέατρο είναι για τα κατώτερα στρώματα. Τι στρώματα, μάμη? Τα ανώτερα στρώματα ανέκαθεν έβλεπαν. Προστάτευαν το θέατρο, αλλά δεν έπαιζαν. Εκτός αν τότε είχαν μαγικό σκοπό. Αυτή η ομάδα που λες, με τι σκοπό παίζει. Ξέρω εγώ, η ιδέα μας είναι το παίζουν σχεδόν. Δηλαδή, μιλώντας με παιχνίδι. Αλλά τελικά φαντάζομαι θα παίζουν για δικαίωμα και να μάθουμε να δουλεύουν κομματικά. Αυτό να λείπει. Οι ομάδες είναι για τις κατώτερες τάξεις. Κομματικές εκδρομές, ό,τι κάστρο. Εκεί παίζουν στις ομάδες οι φτωχολογιά. Οι πλούσιοι παίζουν τένις, ένας με έναν. Το πουλί 2 με 2. Αριστοκρατικά. Πάμε που θέλουν, στο μετά μας σου φέρνουν. Πάμε στο σου φέρνουν. Ή αντισωλίου. Κατάλαβα. Δεν είναι για σένα το θέατρο. Άστο για εκείνο που είναι εδώ. Δεν θέλω να είμαι τυχερή, μάμη. Θέλω να παίζω με τα άλλα παιδιά. Αυτή είναι η όμοιη μου που είπες πριν. Ορίστε η ευχάριστη. Όλες τις μπάρκες στη σειρά έχει κούκλες με το μάτι σου και αυτή θέλει να παίζει με τα παιδιά του δρόμου. Του σχολείου. Την Τατιάνα, τη Ρίνα, τον Πάνο. Ποιο πάνω καλέ, το γιο του τραπικού. Το συμμαθητή μου. Και επίσης τον Κωστή, την Αλίκη. Αυτοί δεν είναι που έχουν ένα πλοίο. Όχι και πλοίο. Σκάφος, τέλος πάντων. Βάρκα καλά, με μηχανή. Ταχύπλο δηλαδή. Άλλο βάρκα, άλλο ταχύπλο. Αλήθεια, πολύ κυρία έτσι. Όπως πρέπει. Φίλη της κυρίας Καραβοκύρη. Καραβοκύρη. Από γένος πλεκτών. Αφού θα παίξει και λίγη, πήγαινε και εσύ στην ομάδα και βλέπουμε. Τι βλέπουμε, μάμη? Αν κάτι πάει στραβά, ξαναβγαίνει. Τι να πάει στραβά? Χίλια δυο. Τι κάθε φοράτε, τι θα διαλέξετε. Αυτά είναι λεπτομέρειες. Λεπτομέρεια αν παίξετε ντυμένοι απλικοί χωριάτες. Λεπτομέρεια θα παίξετε σεξ πριν από τους σύγχρονους σήματους. Το θέμα είναι να αρχίσουμε και εμείς δεν έχουμε ιδέα από πού να αρχίσουμε. Ώστε να διαβάσουμε 10 τόμους πρέπει σε όλη τη σχολική χρονιά. Άρα πάρουμε ένα τόμο και κάνουμε σταυρό να δούμε εκεί πέρα ένα κατάλληλο έργο για την ομάδα μας. Αν δεν βρείτε, μπορείτε να διασκεδάσετε μια ιστορία. Τι ιστορία? Αριστοκρατική φυσικά. Η μαμά έχει βασιλοπούλα, δεν πριγκίψε και τα πτέψε. Κάτι τέτοιο. Τι σχέση έχουμε εμείς με τις βασιλοπούλες και τις πριγκίψες, μάμη? Έχεις δει εσύ πολλές βασιλοπούλες και πριγκίψες? Πολλές. Πού? Στο σινεμά, στα περιοδικά. Στο σχολείο μας δεν θα βρεις ούτε μία. Στο χέρι σας είναι. Άμα τις παίξετε, θα υπάρξουν. Αυτό θα πει φαντασία, δημιουργία, θέατρο. Θα ήταν μια ώρα να υποδιόμαστε μόνο τον εαυτό μας και να παρισταίνουμε μόνο ότι υπάρχει.
Δεν νομίζεις? Κάπου ίσως έχεις δίκιο, λίγο δίκιο, όχι πολύ. Πώς θα πήγες εσύ, πήγες πρώτος, στο 200. Δεν είχαμε αγώνα μεταξύ μας, τρέχαμε. Λοιπόν, Δεν τρέξαμε. γιατί, Πήγαμε μια κουβέντα στην Γιάννη, μετά φάραμε όλοι μας για να τελειώσουμε. τι κάνατε λέει, καλά δεν υπάρχει ένας επιβλέπει σας, ξαμολυμένος σας έχουν. Μα δεν κάναμε τίποτα, συζητούσαμε. Αυτό λέω κι εγώ, ότι δεν κάνατε τίποτα, αντί να στήσετε κουβεντολόι. Τι νιώθω να βγάλει αυτή η χώρα των συλλήκτων που διαπλάζετε, δεν ασκείτε τους μη σας. Έτυχε σήμερα άλλες μέρες τους σκούμε. Τι έτυχε, σας ζήτησα να λύσετε εθνικά προβλήματα. Γιατί μόνο εθνικά προβλήματα υπάρχουν, υπάρχουν μαθητικά. Τα μαθητικά προβλήματα θα τα λύσουν οι δάσκαλοι. Εσείς τι δουλειά έχετε για να τα κάνετε. Δάσκαλοι αλήθεια, τα προβλήματά μας και δεν τα καθάριστε έξω. Καθόλου να μην κάνετε. Να τρέχετε, να πηδάτε, να κάνετε ρύψεις, να σηκώνετε βάρη. Για πλησίασε. Για πάρε το ταμπό. Πάμε. Ανάταση. Έκταση. Πρόταση. 1, 2, 3. Με ρυθμό. Λοιπόν, έτοιμος. Τι έτοιμος ρε πατέρα μου, μόλις πήγα από το σχολείο πενευμένοι. Μετά την άρχιση τρώνε, δεν τρώνε πριν. Κουρασμένοι. Μπα, και από τι κουράστηκες από την κουβέντα. Ένα σωρό μαθήματα έχουν εξάγει. Μείον τα διαλύματα, μείον τη συζήτηση, αφήνουν το κορίτσι να ζητούν. Ενώ εσείς τα γόρια εκεί, φεύγω! Δεν ήταν υπόψη του κοριτσιών, όλοι μαζί τους. Τελικά τα αποφασίσαμε. Φτιάξουμε θεατρική ομάδα. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Τι ακριβώς. Εμείς τα παιδιά αποφασίσαμε να παίξουμε κάτι. Και εσύ. Και εγώ φυσικά. Καθόλου φυσικά, αφύσικα. Τι συζήτηση πρέπει να παίξεις θέατρο, κορίτσι. Γιατί τα κορίτσια μου να παίξουν θέατρο. Τα κορίτσια κάνουν διάφορες αφαμάρες, αν θέλουν να σου παίξουν και θέατρο. Εγώ δεν θα παίξουμε ηλικία ώρα να πατέρα. Στην κόσμο έχουμε ένα σωρό κορίτσια στην ομάδα. 6-9, λέγε γρήγορα, 6-9. 4. 7-8. Τι είναι αυτό τώρα. Η προπαίδεια ακούω 7-8. 6. 372 για 12. Εδώ πας καλά μικρή διάρκεια βλέπω. Μια χαρά τα πάτρια. Τόσο που είναι δύο δυνατόν και όχι δουλειά. Τετραγωνική το 9. Πράγμα. Τετραγωνική το 9, ρίξτε, δεν μάθατε. Μάθαμε, αλλά δεν ήταν τετραγωνικές. Τι ήταν. Μαθημιλές και ελληνικές, πώς θα σου το πω. Κυλινδρικές ρίζες, πού μάθατε τέτοιο πράγμα. Μυθολογία. Εγώ σου μιλάω για μαθηματικά, τετραγωνικές. Τέτοιες ρίζες δεν μάθαμε. Και αντί να καθίσετε να μάθετε τετραγωνικές ρίζες, φτιάχνετε θέατρο. Τα ξέρουμε αυτά το μας κλείνει και τα υπουργεία. Ποια υπουργεία. Όλα. Κατάλαβες από στα υπουργεία. Εκείνος ο Σουκούτ. Μήπως νομίζετε κύριε, ότι η μουσική δεν ξέρει δεν είναι μόρφωση. Έτσι θα μου πούν. Μάλλον. Και τότε εγώ θα τους πω, αν αυτά είναι μόρφωση, εγώ θα σταματήσω από το σχολείο του γιο μου, θα του στείλω στο δωμάτιο να σπάει. Εκεί πέρα, να μου πεις τεράστια αρχίδια. Δεν ανάλογες καλά πατέρα. Ξέρω ότι έχουν φύγει δόξη του Κούτου. Αυτά ζηλέψετε κι εσείς. Καθόλου, δεν το κάνουμε για την παρέα. Μαράκι. Ας φτιάξουν τα κορίτσια του θέατρου. Στο κάτω-κάτω κορίτσια είναι. Δεν πειράζει και αν δεν έχουν πολύ γνώσεις. Εσείς τα αγόρια πώς θα βγείτε στην κοινωνία χωρίς να ξέρετε στις πραγματικές ρίζες. Τις μάθουμε και αυτές, όλες και να τις στηρίζεις τα μάτια. Αν δεν μάλιστα κάνουμε σε δουλειά. Εμείς θα δούμε τις κορίτσες στις πραγματικές ρίζες. Δεν ξέρω τι θα είναι. Ξέρω εγώ. Έγινε.
Μαμανία για όλη θα κορτάσει και la μάνα. Πεινάω σε λίτσες, θα αρχίσει και μόνο να πρωτοπολιτήσω το μωρό. Τέλος πάντων, κατάλαβα, ξέρεις να αγοράσεις αυγά. Δεν πρόλαβα. Γύρισε τρέχοντας από τη δουλειά και με φύγει η γιαγιά. Πώς θα σταματήσω για ψώνια. Δεν με τέγεσαι μια στιγμή. Κάτσε να σου δώσω λεπτά. Θα έβαλα. Άστε τώρα που πήγες στο μαγαζί. Θα τα κάψει λίγο κατάρρευτα. Τα έκασα πια. Και τώρα τι έφαγες εσύ. Εσύ τι έφαγες. Κάτι δεν έφαγα. Δεν θυμάμαι. Κατάλαβα. Πιστικές, πατάτες έρχουνε. Όσες θέλεις. Θα φτιάξω 2 τεράστιες μερίδες για τις δυο μου. Να είσαι καλά, δεσποινάκι μου. Και ρίξε και διαμαρτυριά που σε παρακαλώ. Εντάξει, θα πάρω να τις καθαρίσω τώρα τις πατάτες. Μπράβο, καλά. Σκουπερίσω μετά. Και αν θες να μάθεις τι κάνει το μωρό μας, ροχαλίζει. Ροχαλίζει! Γιατί ροχαλίζει, πόσο ροχαλίζει. Σαν ένα αγγελάκι. Λοιπόν, θες να σου πω τι έχει σήμερα στο σχολείο. Μας μίλησε για υγιεινή και τέτοια. Ήμουν η πρώτη. Έσχισα. Ούτε η δασκάλα δεν ήξερε πως ήξερα εγώ. Σε ξεσχόλησε το μωρό μας. Θέλω μέσα και εσύ να σπινάκι, αλλιώς θα είχα βουλιάξει. Μόνο φοβάμαι μήπως εγκαταστραγάπει τη μελέτη σου με όλα αυτά που κάνεις. Μην ανησυχείς. Βρήκα έναν τρόπο να κάνω τα μαθήματα μου επί τόπου. Δηλαδή, δεν το βρήκα εγώ η Τατιάνα και όλοι μας. Τι θα πει επί τόπου, στο σχολείο, στο διάλειμμα, στον δρόμο, οπουδήποτε. Παίζουμε τα μαθήματά μας θέατρο. Άμα τελειώσω τις πατάτες, σου παραδειστήσουμε το διανό αυτοκράτορα που έχουμε για αύριο. Ο Πας, ξέρεις ο Πας. Δεν ξέρω, αλλά να μου το παραδειστείς καλά. Ναι, να ψηφίσει το μωρό. Και εκτός από τα μαθήματα θα παίξουμε και κάποιο έργο. Θα ζητήκα με κάποια ομάδα. Θα κάνετε προβές. Πώς αλλιώς. Μετά το σχολείο και γιατί θα βγεις να γυρίσεις πότε. Και τι θα κάνω εγώ. Βέβαια, άμα το θέλεις πολύ. Μην ανησυχείς. Θα σε βοηθώ με πιο πολύ κέφι όταν γυρίσω από την πρόβα. Θα δεις, θα τα κάνω όλα γρηγορότερα και καλύτερα. Δεν γίνεται καλύτερα, Δεσποινάκι. Είσαι καλύτερη και πιο πρότινη φόρμα του κόσμου. Και αδελφή. Μα και εγώ και μέσα. Μήπως αργότερα τι. Μήπως μπορούσες να έφευγες και το μωρό μαζί σου. Το μωρό στην τεντρική ομάδα. Γιατί παρακαλώ, μπορεί να παίξετε κάτι για τα Χριστούγεννα και να το βάλετε στη φάκη. Μα καλαμάνα, για να παίξουμε κάτι για τα Χριστούγεννα. Μα καλαμάνα, για να παίξουμε κάτι για τα Χριστούγεννα. Αληθινό μόνο να βάζαμε στη φάκη. Να κλαίει όποτε του έρχεται. Γιατί παρακαλώ, ο Χριστούλης δεν έκλαιγε. Καλά, λες, θα έκλαιγε, δεν μπορεί. Αλλά εικόνες, πάντα ήσουν και γελαστά το δείχνουν εικόνες. Τέλος πάντων, εμείς δεν θα παίξουμε τη γέννηση ούτε την Ανάσταση, ούτε έργο από εθνική γιορτή. Κάτι τωρινό θέλουμε από την καθημερινή μας ζωή. Ακριβώς. Το μωρό μας είναι τωρινό από την καθημερινή ζωή. Μάνα! Καλά, δεν λυθάει. Η ιδέα ήταν αυτή, να τρέχει το μωρό να πει με τις προφές. Θα έρθει και η δική του ώρα να πάει σχολείο σε διάφορες σχολές. Λες, εσύ τι λες, ότι θα μείνει για πάντα βρέφος και το δικό του παπικού. Τελείωσα τις παλάτες, πάμε σαν την κανείς. Πάρε έξω και την καρέκλα της κουζίνας. Λάβασα στην αυλή. Και έλα να τα παρτέζα πάνω από το τραπέζι. Το ξεμπέρδεψε και εγώ το σκύλο. Σύμφωνα. Πετάξτε το. Χέρι με το Δεσποινάκι, του θα παλέψουμε εκεί. Έχουμε κάτι να προτείνουμε! Να το, δεν τα είμαι εγώ. Δηλαδή όχι εγώ, ο Αντώνη. Άπατη. Είναι μπάσο, το βρήκα. Κάτι μας ανακοινώσει για το θεραπευτικό μας. Έχω κι εγώ κάτι να σας πω. Γιατί με γοροντίνα που θέλω σου. Συ, παιδιά, έχει την τύχη να
βρήκα και έρχομαι να μιλήσουμε για το θέατρο. Άντε λέγε, η μητέρα μας μας αγοράσει έναν τόνο, ενεργό θέατρο, μπορούμε να βρούμε εκεί έργο. Ωραία, περίπου. Εγώ όμως έχω μια άλλη πρόταση να κάνω. Δηλαδή, για να ακούσουμε. Καθίστε, δεν μπορούμε να το πούμε έτσι το πόδι. Παίρνετε μερικές πολυκρόνες, παιδιά. Καλό είναι και το κομματάκι. Λοιπόν, σε ακούμε κύριε Πρόεδρε. Δεν είμαι κύριος πρόεδρος, απλώς είχα μια ιδέα. Πάντως χρειάζεται ένας πρόεδρος να διορίσουμε τον Αντώνη πρόεδρο. Ναι! Κυρίες πρόεδρο, διαβοής που λέμε. Τώρα που σταμάτησε μπορεί να μιλήσω. Λέγε παιδάκι μου. Λοιπόν, προτείνω να μην παίξουμε ένα θέατρο από την αρχή στο τέλος. Αυτή ήταν η ιδέα σου. Δεν είναι αυτή η ιδέα, να παίξουμε το έργο από το τέλος στην αρχή. Σαχλέ, άλλο εννοεί. Εσύ κατάλαβες τι εννοεί. Ασφαλώς, μου τα εξήγησε. Τι εξήγησε τα λοιπόν και μας να καταλάβουμε. Εννοεί ότι ο καθένας να μιλήσω πρόεδρε. Μίλα. Εννοεί ότι ο καθένας μας θα παίξει ξεχωριστές σκηνές που να φτιάχνουν ένα έργο σπονδυλωτό. Σπονδυλωτό! Και πού το βρήκες τέτοιο έργο εσύ. Δεν το βρήκα. Δεν το βρήκα εγώ. Ο καθένας μας θα γράψει μία σκηνή, ένα σπόνδυλο. Εγώ δεν ξέρω να το φτιάχνω. Ούτε σκηνή, ούτε σπόνδυλο. Για καθίστε να το ξεκαθαρίσουμε. Εννοείς δηλαδή ότι όλοι θα γίνουν συγγραφείς. Μη λέμε και μεγάλα λόγια. Με μία σκηνούλα θα γίνουμε συγγραφείς. Εγώ πάντως τη δική μου την έχω έτοιμη. Θα γράψω τι μου είπε η μάνα μου μόλις άκουσε ότι θα πάρω μέρος στη θεατρική ομάδα. Τι σου είπε, για λέγε. Δεν σας αμαρτυράω τώρα. Αρκεί να ξέρετε ότι θα φοράω πουλόβερ για να μην κρυώσω, ότι θα ψιθυρίζω το ρόλο μου για να μην βραχνιάσω και ότι θα περπατώ φουματάκι στη σκηνή, μην πιάσω και σκοτωθώ. Αυτό δεν ξέρω κι εγώ τι θα είναι ο δικός μου σπόνδυλος. Δεν πιστεύω να παίρνει κι εσύ με πουλόβερ. Όχι, εγώ θα παίξω επίθεση. Τι επίθεση. Τέρμα αυτό. Τώρα ή τερματοφύλακα ή επίθεση να με πάρετε. Άμυνα δεν περιμένετε από μένα, έτσι αποφάσισε ο πατέρας μου. Γιατί τώρα μιλάμε τώρα για ποδόσφαιρο ή για θέατρο. Προφανώς εμείς μιλάμε για θέατρο και ο πατέρας της Τατιάνας για ποδόσφαιρο. Όπως πάντα. Βρώματα για τον πατέρα μου δεν είναι βρώματα, είναι ποδοσφαιρικές ομάδες. Έχετε να κάνετε γέλια με τη σκηνή μου, άλλο σας τα λέω. Εγώ δεν γράφω τίποτα, δεν γράφω σκηνή. Φτάνει που κάνω δίαιτα και κοντεύω να ρέψω μια σε μιλαράκι για το θέατρό σας. Και το θέατρό σας ή το θέατρό μας. Πάντως από μένα σκηνή μην περιμένετε. Θα γράψω εγώ και τη δική μου και τη Στρίνα. Και πού την ξέρεις εσύ τη δική μου. Τη φαντάζομαι, στο σπίτι σου είπα ότι αν θέλεις να παίξεις θέατρο, πρέπει να κόψεις τις παστούλες και τις μακαρονάδες. Κοίτα τον εαυτό σου εσύ. Αρκετά. Φτάσω αρκετά. Θα το ονομάσω τηλεφωνικές παρανοήσεις. Τι, θα βάλουμε και τις δύο σκηνές μας. Δεν μου το έχεις πει αυτό. Όλο μαζί μας πιέβεσαι. Τον εαυτό μου, κύριε. Εμένα μην με υπολογίσω σίγουρα. Για να πάρω μέρος στο θέατρο, πρέπει να βγω πρώτος για πασάρι. Να σε αφήσω να βγεις πρώτος για πασάρι. Δεν είναι μόνο αυτό, έχει τετραγωνικές ρίζες. Τι τους ρίζεις είναι αυτές. Ό,τι γαλάτισε. Αυτό το άλλο καλά είναι κάνει κατά την προφέσια. Κανέναν άλλο δεν κέφασε να μάθει το λόγια. Τι θα γίνει αν θα ρίζες. Κανέναν άλλον όρο δεν έχει για να πάρει μέρο στην ομάδα. Εγώ δεν θα με δώσει να παίξω πολιτιστικό ρόλο. Έλα πιστέ και Παναγιά, τόσο νωρίς μας το πάει. Τότε σύμφωνο. Εγώ και εγώ να σας βάλω τέτοιο ρόλο για να παίξω το θέατρο. Αφού είναι μόνο ένας, πάλι καλά. Πρέπει να είναι πρωταγωνίστρια. Πέρα στον πιλότο, δεν έχει πρωταγωνιστές. Μην εγώ να πεις αυτό στη μητέρα μου, γιατί πρώτα θα σε μισήσει και δεν θα αρχίσει να παίξει το σπόνδυλο. Ασπόνδυλο, σπονδυλωτό, ασπόνδυλο. Με τις δικές σας τις σκηνές θα γελάμε. Με τη δική μου όμως θα κλαίμε. Γιατί Ας μη σας τα λέω τώρα. Δεν μας αρέσει. Ή όλοι θα βγάλουμε τα αυγητά μας στη χώρα ή κανένας. Και η Ειρήνα. Και εσύ δηλαδή. Άμα είναι να κλάψουμε, ας κλάψουμε. τώρα με τη δική μου δεν θα γελάτε. Δεν είναι που θα κλαίω, αυτό είναι το κακό. Λοιπόν εντάξει, στο δικό μου το σπονδυλό θα υπάρχει μωρό. Αληθινό. Το δικό μας. Αν είναι να πάρει ένα μωρό στη θετική ομάδα, θα πάρω και εγώ τον πατέρα μου που με παρακάλεσε να σας παρακαλέσω. Αυτό θα πει η ομάδα. Και επίσης θα καθαρίζω πατάτες. Ωραία, μπορούμε να τις τηγανίσουμε κιόλας. Ένα στον κόσμο και να δημιουργήσουμε ζεστή ατμόσφαιρα. Και επίσης θα σφουγγαρίζω. Τη σκηνή. Όχι, τα παρασκήνια. Εγώ δεν έχω βγαίνει να γράψω. Τεμπέλα. Όχι από τεμπελιά, δεν μου πάει ρε παιδιά. Δεν είναι στο να κατσοπολεύουμε τους γονείς μας. Μην γράψουμε το υπόλοιπο. Δεν μου
όταν έχω να συμβολεύσω άλλους παρά το μήκο μου τον εαυτό? Αυτό είναι πιο εύκολο. Εμένα μου λες. Ο δικός μου σπόνσορ σαν να τέριασε μου φέρνει, δεν ξέρω εγώ. Τι ατέλει αυτός? Πολύ ποιητικός. Πώς να το πω. Με τις δικές σας τις σκηνές ήρθα κρύβει τα γελάνα που κατάλαβα. Με τη δική μου, Με τη δική σου τα καφαλάνα το άλλο που πήγα και μετά είμαστε σύννεφα. πάει τέχνιο. Είδα πλέον με τον παράδειγμα του Οδυσσέα. Μέσα από εκεί τις περιπέτειες του Σμιθάκη. Ωραία. Και τι ατέλει αυτός? Εμείς θα σωράσουμε το παιδική σου, την πάρουμε τελευταία για να κλείνει το έργο μας ποιητικά. Και τι θα κάνουμε δηλαδή τελικά? Θα καλέσουμε τους γονείς μας να δουν την παράσταση. Τους γονείς, τους φίλους, Δεν γίνεται ρε παιδιά, δεν γίνεται. Εμένα μου τέχνει το μάτι. Ο γονισμά μου άλλος. Όταν χρειάζεται, στη δική μου την περίπτωση χρειάζεσαι. Δεν θέλει να με τα μικρά τα παιδιά και θα βοηθείτε μέσα σε ένα τόσο πρόσωπο σκουλάκι να πάτε να βρω πλανισμό και τέρμα. Εκεί δεν θα γίνει παιδευτικό κρυφτό. Στο τέλος όμως, το βιβλίο με τόσους καρικατέρους πρωταγωνιστές και πρωταγωνιστές και τέρμα. Μπράβο! Αυτό είναι κλέφτη. Εσείς χορεύετε, οι άλλοι να το φοβάται. Στην ορθοδεμένη μάνα μου θα είναι μια χαρά. Και να με βρει πιο κλονισμό που το πάθω εγώ. Άκουσε τι είπε ο Γιάννης. Ένας επικός κλονισμός δεν κάνει κακό κάποτε αν είναι απαραίτητο να το συνέλθουμε. Είναι μάλιστα αυτό να είναι το πιο σπουδαίο για το θέατρο. Στη τέχνη γενικά. Επειδή μια φορά είδαμε το φυλάκι με το χωριέ με τον παππού μου και μετά και δεν ήξερε τι να μας θα κεράσει. Βλέπετε, ο παππούς μου δεν πήγε τόσο καλά στα κεράσματα. Δεν πιστεύω ότι είναι τόσο απλά τα πράγματα. Καλά θα ήταν μια δωρομηνάρωση που το χαρακτήρα και να ξεπερνούσε από τις αστυνομίες σου με το θεατρικό έργο. Αλλά δεν γίνεται έτσι. Δεν θα παίξουμε μόνο ένα έργο, θα παίξουμε πολλά. Απίθανο, μπράβο Ρίνα μου. Παιδιά, έχω μια αναπορία. Μία μόνο, τυχερή, εγώ που να σου πω. Έτσι θα αρχίσουμε με τους πόντους, χωρίς χρόνο που σε επιλογώ. Πολύ κύματα θα είναι το έργο μας. Πρόλογος θα είναι η ώρα που αποφασίσαμε να φτιάξουμε την ομάδα και επίλογος στη σημερινή μας συζήτηση. Αυτό το κορίτσι είναι μεγαλοφιλία. Το ξέρω, συμφωνείτε. Τι πράγμα. Άστος, θα εξηγήσω στην τάξη. Βέβαια και συμφωνούμε, δεν συμφωνούμε παιδιά. Μεγαλοφιλία σχέδιο. Πάμε τώρα στην τάξη και κάνουμε καμιά ομαδική τιμωρία. Χωρέστηκε την ομάδα. Η θεατρική ομάδα πάει με τρώει ομαδική τιμωρία. Συγγνώμη, παιδιά, έχω μια αναπορία. Και άλλη απορία, μία έκθεση και πριν. Άντε λέει. Να, πρώτα αρχίζω. Αρχίσαμε κιόλας με το οποίο το σκοπάρει. Κατά κάποιο τρόπο τελειώσαμε κιόλας για σήμερα. Δεν τελειώσαμε. Σαν βγει στο πηγημό για την κουτάκι να έρθει σε μια μακρύ του δρόμου. Αντρίσσα, πάμε γρήγορα. Γεμάτο περιπέτειες και πάμε γρήγορα. Ένας άλλος για την θεατρική ομάδα. Είμαστε πολύ εμπειρογνώμονες. Δεν επικοινωνικοί με τους γονείς και παππούδες. Κι αν έχετε κάτι άλλο να προτείνετε ελεύθερα. Όποιος έχει να προσθέσει και να σπονδυλωτό ελεύθερα. Μόνο μερικοί θα πρέπει να κάνουν λίγη δίαιτα ακόμη. Να χωράψετε. Και έτσι θα κρατήσετε εσείς εμάς και εμείς εσάς.
Καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω τα καταπληκτικά εδώ παιδιά μας. Θα ακολουθήσω μερικές ευχαριστήσεις γιατί επιβάλλεται. Θέλω να ευχαριστήσω τα δύο παιδιά που μας κάναν τα πανέμορφα σκηνικά, ο Βαλκάνης Χρήστος και ο Θόδωρας ο Κοσμίδης. Επίσης, το Στέλιο το Κιλάκι που φρόντισε για τον ήχο και τον φωτισμό. Έλα Ιωάννα. Την Ιωάννα Παπαζίκη που φρόντισε για να κάνει τα παιδιά όμορφα. Και επίσης έχουμε δύο καλούς πίνατες για τα παιδιά εδώ που ήταν λίγο αριστοκρατικά, τις οικογένειες. Καθώς επίσης όλα τα παλικάρια εδώ παιδιά πιάσαν τα παιδιά του χωριού που βοηθήσαν στα παρασκήνια. Επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω τον δήμαρχό μας και τον πρόεδρο της Παγκίνη που ήταν αναλογής στις προσπάθειές μας και τέλος με τον κύριο Δήμαρχος έχετε σχέση σε αυτά επειδή γνωριζόμαστε παλιά. Και επίσης όλους εσάς με τη σημερινή σας παρουσία τιμήσατε τις προσπάθειές μας. Σας ευχαριστώ. Συγγνώμη, ξέχασα τα 4 κοριτσάκια που μορφήναν εδώ την παρέα μας.